Και γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο που δεν είναι ό,τι αυτό το βίντεο είναι το πρώτο επίσημο βίντεο στο Widgets. Τώρα θα μου πεις, το προηγούμενο που έκανες φίλε δεν ήταν επίσημο? Όχι, σε διακόψω, ήταν ενημερωτικό. Από ό,τι βλέπετε έγιναν διάφορες αλλαγές, αλλά αλλαγές δεν τις λες πολλές. Φυσικά τις λες πολλές αλλά είναι μικρόλογες. Λοιπόν, δεν υπήρχε αυτή η μικρή φάρμα που ακόμα επεκτείνεται, με τα 1000 ζόρια επεκτείνεται δηλαδή. Όχι, εντάξει, καλά πάει. Σε να τις πήρουμε κιόλας γιατί είμαστε καλοί αγρότες. Λοιπόν, να σας δείξω τις αλλαγές που έγιναν. Η μία είναι η φάρμα, άμα πίσω τα έχω κάνει κλίμα αυτά. Δεν πειράζει, είναι αυτή. Λοιπόν, αυτά εδώ υπήρχαν, ωραία, νομίζω, στο προηγούμενο βίντεο που υπήρχαν, στο ενημερωτικό. Εντάξει, δεν πέρασα να τα δούμε, αυτό υπήρχε σίγουρα. Αυτό δεν υπήρχε και είναι κάποιος μέσα. Wow. Κάνει εδώ τρελάκες. Ό,τι κάνει, λοιπόν, σπρώχνει το σπιτάκι, αυτό δεν υπήρχε, αυτό υπήρχε όμως, το θυμάμαι, και αυτό υπήρχε, στο είχα δείξει κιόλας. Αυτό που είμαι σίγουρος ότι δεν υπήρχε, αλλά αυτά τα φύτεψα τώρα λίγο, ήτανε αυτό. Λοιπόν, έχουμε πολλά να πούμε αυτό και πιστεύω θα ασχοληθούμε με αυτό το πράγμα. Αυτό από το που μπορείτε να δείτε σαν τις αγγλικές, σαν μια πολύ καλή, αλλά σαν μια πολύ καλή στα από ό,τι το βλέπετε θα έχει πολλούς όροφους. Το κάθε όροφος έχω σκεφτεί θα έχει διαφορετικά πράγματα. Θα κάνουμε και basement κάτω που θα έχουν φάρμες, τα πάντα όλα. Πάνω θα έχει τις αποθήκες μου, διάφορα όπως κουζίνα κλπ. Και είναι απλά το πάρω κάτω. Κάτι που θέλω να ενημερώσω είναι ότι τα βίντεο θέλω να τα κάνω μικρά, γιατί πιστεύω ότι τα μικρά βίντεο είναι πια ωραία, γιατί ακούγεται το σκεπτικό. Αν κάποιος πάει, ξέρω εγώ, αρχίζει, βλέπει το βίντεο, ωραία, και είναι ένα 30 λεπτό βίντεο. Και αυτό δεν νομίζω να στο χωρίσει. Θα δει τα πρώτα 10 λεπτά, θα πει εντάξει καλύφθηκα, δεν χρειάζεται να βρω άλλο. Και ναι, όλη η δουλειά που έδειξε ο άλλος θα έχει πάει στράφη. Οπότε πιστεύω ότι τα μικρά βιντεάκια είναι πολύ ωραία και πολύ διαλαστικά να τα δει κάποιος από ότι τα μεγαλύτερα. Διότι τα μεγαλύτερα κιόλας εστιάζουν κατευθείαν στο περιεχόμενο. Ωραία. Τώρα τι ήθελα να κάνω, λοιπόν, θα πάμε λίγο πράγματα. Αυτό ίσως λίγο μεγάλο, αλλά εντάξει. Λοιπόν, θέλουμε για το πατώ, αρχίσουμε να φτιάχνουμε τους ορόφους. Λοιπόν, πρέπει να μπρήξεις. Εντάξει, πειράζει, έχουμε αυτά που χρειαζόμαστε. Και πάλι τα πίσμες που δεν χρειαζόμαστε. Λοιπόν, το pad, οι σκάλες έχω σκεφτεί πως θα γίνουν, αλλά δεν είναι ώρα. Αυτό που σκέφτομαι θα κάνουμε αυτό εδώ, μετά θα το σπάσουμε, θα σας πω γιατί θέλουμε να βγούμε τακτικό. Και λοιπόν, το design είναι random, ωραία, για αρχή βάζουμε όπου να είναι. Πάλι και ένα παρουσίαση εδώ. Αυτό είναι πολύ καινούργιο και εδώ. Πάλι και ένα. Και ένα εδώ πέρα. Ωραία. Τώρα τι άλλο κάνουμε? Βάζουμε εδώ μπλόκια εδώ.
το γρανίτι, γιατί γρανίτι δεν θα χρησιμοποιηθεί καθόλου άλλη δουλειά, θα μείνει παραπονεμένος. Και τώρα αυτό που κάνουμε είναι παίρνουμε και εδώ τα σπάμε τα πάμε. Αυτό θα μπορούσε να μπει ως ψαλιά. Μια χαρά είναι. Εντάξει, θα σπάσω όμως. Πάμε για τον άλλον όροφο. Βασικά, ναι, για τον άλλον. Εντάξει, θα σπάσω όμως. Πάμε για τον άλλον όροφο. Βασικά, ναι, για τον άλλον. Μισό, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Δεν θα είναι ακριβώς. Θα το πάω από γωνία. Για να είμαστε ακριβείς θα το κάνουμε από γωνία. Εδώ. Λοιπόν, σπάμε. Λοιπόν, πάνω κάτω έτσι θα γίνουν όλοι οι όροφοι και θα επιστρέφω μόλις τους τελειώσω όλους. Πώς εξαφανίστηκαν τόσο γρήγορα. Αχ, όλα πάνε χάλια. Δεν θα πάω με τα πόδια τώρα. Το νερό κόλλησε. Γιατί ακούω ζώπια. Γιατί ακούω ζώπια. Μη μου πεις τώρα. Μην μου πεις τώρα. Μην μου πεις. Γιατί. Λοιπόν, δεν θα ριτζάρουμε ηρεμία. Γιατί σε μένα αυτό. Πώς μπήκανε, είχα τράπτορ εκεί, κάποιος άφησε ανοιχτή την πόρτα ή κάποιος. Λοιπόν, ξέρετε κάτι, τέλος. Ξέρω, μπορούσα άνετα να κάνω καλά τους villagers με golden apples και potions στο φύλλο, αλλά πραγματικά με έφτασαν στο ριά μου. Ναι, αυτό. Παπα. Είσαστε όλοι οι villagers, άλλοι για να βρούμε αυτά. Έχω πεθάνει για να σας φέρω εδώ και εσείς γίνεστε ζόμπι. Και θα μου πεις, τα ήθελες ζόμπι. Ναι ρε φίλε, φάργε με να τα κάνω. Πάρε του με αυτή τη δουλειά. Θα βρούμε όλα χάλια πάνε σε αυτό το βίντεο. Και θα τελειώσουμε ποτέ και αυτές τις σκεπές. Λοιπόν, ναι, τίποτα ρε. Και εσείς νεκροί, όλοι, όταν σου λέω νεκροί, είναι ακρίβη είναι τα κι άλλα, εσείς είναι νεκρός, δεν ξέρω τι λες.
Δεν ξέρω τι εννοείται. Δεν έχω όρθιο να βάλω και λέω εγώ να θα κλείσουμε το βίντεο, γιατί πραγματικά μου έσπασε τα νεύρα αυτό που συνέβη στη στιγμή. Απλά θα κλείσουμε έτσι το βίντεο, σωστά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο πια. Ελπίζω να σας άρεσε. Εμένα προσωπικά με χαίρεσε πάρα πολύ. Άμα είστε καινούργοι, άμα είστε καινούργοι να υπενθυμίσω, κάντε ένα subscribe. Άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like. Μην ξεχνάτε να χτυπάτε την καμπάνα, να αρχίσετε σε αυτό το γάμο που είναι, να μένετε ενημερωμένοι. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο επεισόδιο που δεν θα είναι πολύ σύντομα. Όπως είπα, λόγω της καραντίνας τα βίντεο θα είναι πολύ πιο σύντομα. Γεια σας.